Λοιπόν, η σημερινή άσκηση... Ακούγεται ένας αντίλαλος όμως. Η σημερινή άσκηση είναι ο σχεδιασμός μιας αρχιτεκτονικής κάτωψης. Της κάτωψης που βλέπετε στη διαφάνεια που σας έχω. Λοιπόν, συνήθως σαν μηχανολόγοι, ηλεκτρολόγοι, τις κατόψεις, τις αρχιτεκτονικές τις φτιάχνουν οι πολιτικοί μηχανικοί και αρχιτέκτονες και σε εσάς τις δίνουν συνήθως έτοιμες, σχεδιασμένες. Όμως σε πάρα πολλές περιπτώσεις θα χρειαστείτε να τις σχεδιάσετε οι ίδιοι, και αφενός είτε σας τη δώσουν έτοιμη, θα πρέπει να μπορείτε να τη διαβάσετε αυτή την κάτωψη, και απάνω σε αυτή την κάτωψη εσείς, παράδειγμα, θα έρθετε να κάνετε την ηλεκτρολογική μελέτη ή να κάνετε την αποτύπωση της ηλεκτρολογικής εγκατάστασης, παράδειγμα, και θα πρέπει να ξέρετε τι είναι το κάθε τι. Σε αυτή την κάτωψη λοιπόν θα εξηγήσουμε τι είναι όλα. Καταρχήν τις διαστάσεις τις αναγνωρίζετε, είναι οι διαστάσεις που βάζουμε και εμείς μέχρι τώρα. Οι κατόψεις συνήθως είναι σχεδιασμένες σε κλίμακα 1/50, εκτυπωμένες μάλλον σε κλίμακα 1/50 όταν θα σας τα δώσουν σε χαρτί. Στο AutoCAD σχεδιάζουμε σε κλίμακα 1/1. Δηλαδή όταν μετράμε, ξέρω εγώ, παράδειγμα μια απόσταση και λέει, ξέρω εγώ, 3/10, είναι 3,10 σχεδιαστικές μονάδες. Οπότε σε αυτή την κάτωψη θα δείτε ότι υπάρχουν όλες οι διαστάσεις για να μπορέσουμε να τις σχεδιάσουμε και εμείς μετά. Επίσης πέρα από τις διαστάσεις, στο αρχείο που σας έχω δώσει, το οποίο είναι σε PDF, όλα είναι σε κάποιο layer τοποθετημένα. Θα δείτε υπάρχουν layer για τους τοίχους, το οποίο λέγεται walls. Υπάρχουν οι πόρτες και τα παράθυρα. Αυτή εδώ πέρα, ξέρω εγώ, παραδείγματος χάρη που βλέπουμε με το πράσινο, είναι μια μπαλκονόπορτα, και αυτή η μπαλκονόπορτα έχει διαστάσεις 1,40 πλάτος και 2,20 είναι το πρέκι της. Το βλέπουμε σε αυτό το πινακάκι που μας δείχνει τη διάσταση του ανοίγματος. Θα δούμε τη διάσταση ότι από τη μοβ γραμμή μέχρι τη μοβ γραμμή είναι το πλάτος 1,40, το βλέπουμε και στο πινακάκι το 1,40, και βλέπουμε και το ύψος 2,20, δηλαδή πάνω μεριά του ανοίγματος σταματάει στο 2,20. Αντίστοιχα οι υπόλοιπες μπαλκονόπορτες, όπως και οι πόρτες, έχουν το ίδιο πινακάκι, δηλαδή βλέπετε αυτή ξεκινάει από την άκρη της μοβ γραμμής μέχρι την άλλη μοβ γραμμή. Οι μοβ γραμμές είναι η τύχη μας, οι εξωτερικοί τύχοι έχουν πάχος 0,25 και οι εσωτερικοί τύχοι έχουν πάχος 0,10. Η πόρτα αυτή εδώ πέρα έχει πλάτος 0,90 και πρέκι 2,20. Αυτό εδώ το σύμβολο το οποίο βλέπουμε εδώ πέρα, μιας και είμαστε δίπλα, με τις λοξές γραμμές, είναι η ντουλάπα, συμβολίζει την ντουλάπα, και έχει 1, 2, 3, 4 πόρτες. Οι ντουλάπες δεν μας δίνει το πλάτος, αλλά όλες οι ντουλάπες κατασκευάζονται, και τις ντουλάπες, αν μετρήσετε που έχετε στα σπίτια σας, θα δείτε ότι έχουν πλάτος 0,60, και το κάθε φύλλο νομίζω έχει πλάτος 0,45. Το βάθος είναι 0,60 και το πλάτος 0,45 νομίζω. Λοιπόν, αυτή η μπαλκονόπορτα βλέπουμε εδώ πέρα είναι 1,10 επί 2,20, και μετά έχουμε και παράθυρα.
Πάμε να δούμε λοιπόν τα παράθυρα. Το παράθυρο λοιπόν βλέπετε εδώ πέρα ότι και αυτό έχει πλάτος 1,40, το λέει και η διάσταση, και έχει και ένα πινακάκι με 3 νούμερα τώρα, το οποίο το πάνω αριστερά λέει 1,40 και το από κάτω λέει 2,20. 2,20 είναι η πάνω μεριά του παραθύρου. Όμως έχει άλλο ένα νούμερο εδώ πέρα που λέει 0,90. Το 0,90 λοιπόν αυτό είναι η ποδιά του παραθύρου, έτσι την ονομάζουμε, και η ποδιά του παραθύρου είναι το κάτω μέρος του παραθύρου από το τοίχο που ξεκινάει το παράθυρο. Δηλαδή το δάπεδό μας είναι στο 0 και στους 90 πόντους πάνω από το δάπεδο που πατάμε ξεκινάει το παράθυρο. Άρα το καθαρό ύψος του παραθύρου αυτού είναι 1,30. 2,20 μείον 0,90, το καθαρό του ύψος είναι 1,30. Πλάτος 1,40, ύψος 1,30. Αυτή είναι η κεντρική μου είσοδος. Αυτή είναι η μπαλκονόπορτα. Το παραθυράκι στην τουαλέτα, αυτή εδώ πέρα είναι η τουαλέτα που βλέπετε, το σύμβολο της λεκάνης, ντουζιέρας, ο νηπτήρας, το πλυντήριο ρούχων. Και αυτό το παραθυράκι στη τουαλέτα, το οποίο έχει πλάτος 0,60, η ποδιά του είναι 1,40, ξεκινάει πιο ψηλά και φτάνει μέχρι το 2,20, δηλαδή το καθαρό του ύψος είναι 0,80. Εδώ ένα παραθυράκι στο κλιμακοστάσιο της σκάλας, όπου το πλάτος του είναι 0,80, η ποδιά του 1,80 και φτάνει μέχρι το 2,60, και αυτό 80 επί 80 είναι. Λοιπόν, αυτό εδώ τώρα, το οποίο έχει ένα χάτς, θα το δούμε και σχεδιαστικά πώς γίνεται, είναι μια κολόνα και έχει μέσα δύο χάτς, τις διπλές παράλληλες γραμμές που είχαμε δει, τις οποίες είχαμε πει ότι είναι για το σιδερένιο πλεισμό, και τα τριγωνάκια με τις τελίτσες που είναι το κονκρέτ, που είναι το τσιμέντο. Άρα δηλαδή είναι μια κολόνα από μπετό οπλισμένου σκυροδέματος. Αυτή εδώ μία. Αυτή εδώ πάλι ζήτα και αυτή είναι μια γωνιακή κολόνα, και αυτή είναι μια κολόνα 30 επί 60 πρέπει να είναι, κάτι τέτοιο, 30 επί 80. Λοιπόν, κάποιες διαστάσεις θα τις δείτε και υπάρχουν στην άκρη. Δηλαδή αυτό το 0,80 της κολόνας από εδώ μέχρι εδώ, βλέπετε πως ζουμάρω την κάτωψη. Θα σας απαντήσει κάποιος. Ωραία. Λοιπόν, εδώ βλέπετε και λέει «Ιμ χώρος». «Ιμ χώρος» σημαίνει ημιπέθριος χώρος, πιθανόν τον έχετε ακούσει. Είναι ένα κείμενο το οποίο θα το γράψετε και μετά θα βάλετε το χάτς από πάνω. Αυτό το χάτς που βλέπετε εδώ πέρα είναι το συμβολισμός για τα πλακάκια του δαπέδου που έχει το εξωτερικός χώρος, και παρατηρώ ότι υπάρχουν εδώ πέρα 3 σκαλοπατάκια, 4 σκαλοπάτια μάλλον. Αυτή εδώ πέρα είναι μια σκαλίτσα εξωτερική, λοιπόν πλάτους 1 μέτρου, μπορεί και να 1,20, έχω τη διάσταση από πάνω, πλάτους 1,20, και στην ουσία όλο το σπίτι έχει μια υπερύψωση. Είναι πιο ψηλά από το χώμα, για να σας το δώσω να το καταλάβετε, γι' αυτό έχει μια σκαλίτσα εδώ πέρα. Τη σκαλίτσα αυτή δεν θα τη σχεδιάσετε, θα σας δείξω πώς θα τη βρείτε έτοιμη μέσα στο σχέδιό σας. Λοιπόν, ανεβαίνοντας αυτή τη σκαλίτσα βρισκόμαστε σε αυτόν εδώ το χώρο, και επειδή υπάρχει μια κολόνα σε αυτό το σημείο, μια μακριά, μια τετράγωνη, αυτός ο χώρος είναι σκεπασμένος και ονομάζεται ημιπέθριος χώρος, και απ' έξω είναι εξώστες, λέγονται αυτοί. Τώρα, αυτό που βλέπουμε, η κάτωψη η οποία βλέπουμε, έχει μία κουζίνα, θα τη δούμε εδώ, εδώ είναι η κουζίνα, μια γωνιακή κουζίνα, ο νεροχύτης από δίπλα, το ψυγείο, το σαλόνι, η τραπεζαρία της κουζίνας, δίπλα είναι η τουαλέτα, δίπλα υπάρχει μία σκάλα, ούτε αυτή θα τη σχεδιάσετε, θα τη βρείτε έτοιμη.
Λοιπόν, μια σκάλα η οποία ξεκινάει και ανεβαίνει από το 1-2 και πάει μέχρι το 18 και ανεβαίνει στον από πάνω όροφο, μια κρεβατοκάμαρα και σαλόνι τραπεζαρία. Είναι η κάτωψη μιας μεζονέτας. Αλλά εμείς θα μάθετε να σχεδιάσετε τον πρώτο όροφο, το ισόγειο της μεζονέτας. Εδώ πέρα βλέπουμε τα σύμβολα από τους καναπέδες, το τραπεζάκι και την τραπεζαρία και το έπιπλο της τραπεζαρίας, την κρεβατοκάμαρα, και εδώ στη μέση του χώρου θα δείτε έχει ένα συμβολάκι και μας λέει συν 080 συν 085. Αυτό το σύμβολο είναι οι στάθμες και μας λέει τη στάθμη του μπετού. Στο δάπεδό μας είναι στο συν 080 από το χώμα, από το έδαφος, πριν τη σκαλίτσα που είδαμε την εξωτερική, και το συν 085 είναι ότι από τον μπετό που πέφτει στο δάπεδο που πατάμε έχουμε άλλους 5 πόντους που είναι η τσιμεντοκονία και το πλακάκι. Αυτό μας δείχνει συνήθως αυτή εδώ πέρα η στάθμη. Στον από πάνω όροφο θα έλεγε ξέρω εγώ συν 380 συν 385 παραδείγματος χάρη. Αυτό εδώ το σύμβολο το Β που βλέπετε είναι το σύμβολο του βορρά και μας δείχνει ότι ο βορράς είναι προς τα πάνω. Βορράς, νότος, ανατολή και δύση. Λοιπόν, τώρα αν παρατηρήσετε τους τοίχους, σας είπα ότι οι εξωτερικοί τοίχοι όλοι έχουν πάχος 0,25, δηλαδή η απόσταση από την μοβ γραμμή μέχρι την άλλη μοβ γραμμή είναι 0,25. Στη μέση υπάρχει δύο μπλε γραμμές με μια κίτρινη διαγράμμιση άνση 31 ξέρω εγώ στη μέση. Αυτό το μπλε συμβολίζει τη μόνωση. Δηλαδή ο 25 τοίχος αυτός είναι κατασκευασμένο πως υπάρχει κάποιος σοβάς εξωτερικός ο οποίος δεν φαίνεται, υπάρχει το τούβλο που είναι πέστε 10 εκατοστά, υπάρχει μόνωση στη μέση που είναι 5 εκατοστά και υπάρχει και ξανά τούβλο από τη μέσα μεριά που είναι άλλα 10 εκατοστά. Οπότε αυτά τα 5 εκατοστά που βλέπουμε εδώ πέρα με το μπλε είναι η μόνωση. Και θα δούμε πως τη σχεδιάζουμε και το layer της. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι το οποίο δεν σας το έδειξα στην κάτωψη. Θα το δούμε όμως τώρα που θα σας ξεκινήσω και θα κάνουμε το σχέδιο. Να κάνω λίγο διαμοιρασμό της οθόνης μου. Ωραία. Λογικά βλέπετε την οθόνη μου όλοι. Άνοιξα το AutoCAD, δεν πειράζει. Λοιπόν, εδώ στο AutoCAD βλέπετε κάποιες αρχιτεκτονικές κατόψεις που μου έχουν δώσει από μια άλλη δουλειά. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε και είναι ένα διαμέρισμα, μεζονέτα πιθανόν και αυτό, με διαφορετικά, πώς το λένε, χρώματα στην τοιχοποιία. Δηλαδή στην άλλη κάτωψη που σας έχω δώσει είναι οι γραμμές των τοίχων με ματζέντα χρώμα, με το μοβ, ενώ εδώ πέρα είναι με κιανό η τύχη του. Και είναι και μεταλλική κατασκευή, δηλαδή δεν έχει κολόνες. Βλέπετε αυτό το συμβολάκι εδώ πέρα, είναι μια μεταλλική κολόνα. Κουζίνα, καθιστικό έχει αυτό, τα δωμάτια έχει μια σκάλα και ανεβαίνει προς τα πάνω και μια τουαλετίτσα μικρή βλέπω. Αυτός είναι ένα όροφός του και από πάνω και σε αυτή τη μεζονέτα ανεβαίνεις από τη σκάλα μια τουαλέτα και ένα master bedroom, το ονομάζει εδώ πέρα. Και το κενό αυτό που βλέπουμε βλέπει τον από κάτω όροφο, δηλαδή βλέπεις το σαλόνι. Αυτή είναι μια μεζονέτα. Τέλος πάντων, αυτό είναι ένα άλλο αρχιτεκτονικό που μου έχουν δώσει. Ανοίγω και ένα καινούριο σχέδιο. Λοιπόν, σας έχω μέσα στο e-class τα σχέδια. Θα βρείτε, υπάρχει αυτό το PDF της κάτωψης, το οποίο με το που θα τα ανοίξετε, να το κλείσω. Έλα, γίνει.
το οποίο έλα, μ' ακούς Γιάννη? Ναι, ακούγεται διπλή. Μισό λεπτό. Ναι, ωραία, και το βλέπω. Δεν ξέρω αν ακούγουμε διπλά. Το record. Τώρα ακούγομαι μονά ή διπλά? Τώρα μ' ακούτε κανονικά τώρα? Ωραία. Λοιπόν, έχει δύο αρχεία λοιπόν. Το ένα είναι το κάτω ψινιού που λέει, το οποίο αν τα ανοίξετε με το Acrobat Reader θα δείτε ότι δεξιά σας εμφανίζει και τα layer. Οπότε θα δείτε ότι υπάρχει, ξέρω εγώ, ένα layer dim και κλείνει κάποιες διαστάσεις. Το dim από το dimension. Υπάρχει ένα layer columns και θα δείτε ότι κλείνουν οι κολόνες. Υπάρχει ένα layer walls και ανοίγουν και κλείνουν οι τοίχοι. Το wall ins είναι οι μονώσεις που σας έλεγα. Υπάρχει, ξέρετε, το furniture, οπότε βλέπετε και κλείνουν τα έπιπλα. Υπάρχουν το 2D rail. Το 2D rail μας κλείνει τις κίτρινες γραμμές τις περιμετρικές, που θα δούμε ότι είναι τα στιθέα του μπαλκονιού. Υπάρχει το window και μου κλείνει τα πορτοπαράθυρα. Τα pattern πρέπει να είναι όχι, kit bath είναι τα έπιπλα του μπάνιου. Δεν τα θυμάμαι και εγώ απ' έξω, αλλά call pad είναι το hatch που έχουμε μέσα στις κολόνες. Λοιπόν, θα τα δούμε τώρα ξανά στη σχεδίαση. Οπότε από εδώ μπορείτε να δείτε και το layer σε κάθε ένα τι είναι. Κάνω λίγο πιο μικρή την κατοψή μου, να την πάω στην άκρη. Λοιπόν, για να μπορέσω να τη σχεδιάσω στο AutoCAD. Τώρα, δεν θα ξεκινήσετε να σχεδιάζετε σε ένα σχέδιο κενό, αλλά σας έχω ένα RAR αρχείο. Τώρα για όσους είχαν Mac και δεν μπορούσαν να κατεβάσουν το RAR, ας τους το στείλει ένα συνάδελφό σας, το DWG που είναι μέσα. Ας το ξεζιπάρει σε ένα άλλο υπολογιστή να σας το στείλει. Λοιπόν, έχει ένα σχέδιο λοιπόν, κάτωψη σχεδίου 1 που λέει. Ανοίγω λοιπόν αυτό το σχέδιο, το οποίο με το που θα τα ανοίξετε θα δείτε και ότι υπάρχουν έτοιμα κάποια πορτοπαράθυρα και τα έπιπλα που θα χρησιμοποιήσετε. Αυτά και να μην υπήρχαν να τα βλέπαμε εδώ πέρα, δηλαδή και να τα σβήσω τελείως, το ίδιο κάνει, διότι επειδή είναι φορτωμένα μέσα στο σχέδιο που σας έχω δώσει, αν πάτε στο insert για να κάνετε insert block από εδώ πέρα, θα δείτε ότι υπάρχουν όλα τα σύμβολα που είναι φορτωμένα στη βιβλιοθήκη μας, του σχεδίου, του συγκεκριμένου που σας δίνω. Οπότε μπορείτε να τα τραβάτε και από εδώ πέρα. Τώρα, από πού ξεκινάω να σχεδιάσω? Ξεκινάω από την τοιχοποιία. Τα layer είναι φτιαγμένα, δεν χρειάζεται να φτιάξετε κάποιο δικό σας, οπότε απλά πηγαίνετε και ρυθμίζετε από εδώ πέρα ποιο θα είναι το ενεργό σας layer. Οπότε ξεκινάω από την τοιχοποιία, από τους τοίχους, και πάω και βάζω σαν ενεργό layer το walls. Τα αφήνω by layer να λέει από δίπλα. Λοιπόν, και
μοιράζω λίγο την οθόνη μου για να μπορώ να βλέπω και την κάτωψη που έχω, τις διαστάσεις της και το σχέδιό μου. Να κλείσω και το properties, να μεγαλώσει η οθόνη λίγο. Λοιπόν, θα ξεκινήσω και θα κάνω λοιπόν πώς θα σχεδιάσω. Θα ξεκινήσω και θα κάνω το περίγραμμα της κατοικίας που έχω. Θα κάνω αυτό το περίγραμμά της. Λοιπόν, ας ξεκινήσω από αυτή τη γωνία εδώ πάνω. Πάω λοιπόν, θα ξεκινήσω και δεν θα το κάνω με γραμμές, αλλά θα το κάνω με polyline. Πατάω λοιπόν μια polyline, ξεκινάω από τη πάνω δεξιά γωνία, παράδειγμα από εδώ πέρα, και είτε μπορώ να το πάρω μαζεμένο, να πάω παράδειγμα προς τα κάτω και να πάω 3-10, είτε μπορώ να το κάνω σπαστά. Το πάω 3-10 με τις εξωτερικές διαστάσεις. Τι κάνει μετά? Πάει προς τα δεξιά πόσο? 0,55. Πάω δεξιά λοιπόν 0,55. Όπα. Έχω ελληνικά και πήρε την τελεία κόμμα. Λοιπόν, 0,55. Και το 3,10 μου το πήρε λάθος και αυτό. Λοιπόν, ξαναξεκινάω. Polyline 3,10 0,55. Πόσο πάω προς τα κάτω? 4,40. 4,40. Μπαίνω προς τα μέσα 0,55. Θα το δω και από την κάτω μεριά, αλλά είναι το ίδιο. 0,55. Και κατεβαίνω προς τα κάτω 3,45. Πάω προς τα αριστερά 3,75 και ανεβαίνω προς τα πάνω 0,55 πάλι. Κινούμε προς τα αριστερά, εδώ δεν την έχει τη διάσταση τη συνολική, είναι 3,85 και 0,60. Θα μπορώ να το βάλω και σπαστά, 3,85 και 0,60 που είναι η κολόνα, 0,60. Και πάω προς τα πάνω τώρα. Πόσο πάω προς τα πάνω? 6,10 και ένα 20. 6,10 και ένα 20. Γυρίζω προς τα μέσα. Πόσο? 3,10. Θα παρατηρείτε τις διαστάσεις και θα το φτιάχνετε. 1 και 0,35. Θα το δείτε από εδώ πάνω. 3,10, 1 και 0,35 είναι η απόσταση. 3,10 μέχρι την πόρτα, 1 μέτρο η πόρτα και 0,35 μέχρι τη γωνία, μέχρι την κολόνα. Λοιπόν, πηγαίνω προς τα πάνω τώρα. Πόσο? Τα έχει σπαστά, δεν πειράζει. 0,45, 1,10 και 1,55. Και λογικά εδώ κλείνω. Ή 3,75 ή πατάω C και Enter και κλείνει. Και τι έχω πετύχει? Έχω κάνει το περίγραμμα της κατοικίας μου. Τώρα έχω φτιάξει τον εξωτερικό τοίχο. Τι σας είπα? Ότι όλη η τοίχη είναι η εξωτερική πάχος 0,25. Άρα τι κάνω? Πατάω offset 0,25, επιλέγω την polyline αυτή και τη λέω προς τα μέσα. Και τι έφτιαξα? Έφτιαξα την τοιχοποιία μου, την εξωτερική. Στη μέση είπαμε ότι υπάρχει μόνωση. Εδώ τώρα σαν layer αυτό βρίσκεται, θα το αλλάξουμε μάλλον. Κάνω τι? Κάνω offset 0,10
τον εξωτερικό τοίχο μέσα και έξω. Αυτή εδώ όμως την polyline το αλλάζω layer και το βάζω στο wall ins που είναι η μόνωση. Άτικη μόνωση είναι. Πάμε τώρα παρακάτω. Πάω να τοποθετήσω τις κολόνες μου. Λοιπόν, πάω εδώ στη γωνία κάτω, παραδείγματος χάρη, εδώ, και βλέπω ότι έχω μια κολόνα 0,60 επί 0,60 επί όσο είναι το πάχος του τοίχου. Μπορώ παράδειγμα να βάλω το ενεργό layer τώρα εδώ πέρα, αφού είναι οι κολόνες, στο columns και μπορώ να κάνω μια polyline από εδώ 0,60, εδώ κατεβαίνει εδώ, 0,60 μείον 0,25 κάνει 0,35, εδώ και close. Αυτή λοιπόν που έχω κάνει εδώ από πάνω είναι η κολόνα μου. Κάνω και ένα trim τις γραμμούλες που είναι μέσα της μόνωσης, γιατί μέσα στον πετό δεν έχουμε μόνωση. Δεν πειράζει που η μόνωση μου ακουμπάει εδώ την κολόνα, δηλαδή και εδώ είναι λάθος. Κανονικά η μόνωση αυτή έπρεπε να ακουμπάει απάνω στην κολόνα, δεν ακουμπάει στο παράθυρο. Οπότε έχω βάλει, σχεδίασα την κολόνα μου. Τα hats μπορώ να τα βάλω στο τέλος, ξέρω εγώ, σε όλες τις κολόνες όλα μαζί, αλλά σας το δείχνω πως μπαίνουν και τώρα. Λοιπόν, τα hats τα έχουμε σε άλλο layer βέβαια, αλλά δεν πειράζει, τα βάλουμε στις κολόνες τώρα. Πώς? Πατάω λοιπόν μέσα εδώ και μου την κάνει όλη ένα, πώς το λένε, solid, τώρα το πήρα. Λοιπόν, solid. Του επιλέγω λοιπόν και του λέω το ANS 32 ότι θέλω. Με τη scale, όχι με ένα, να του βάλουμε 0,01 για να δούμε. Το μετακίνησα. Λοιπόν, με 0,001, ούτε, μισό λεπτό γιατί... γιατί... να βρούμε τι κλίμακα θέλει. Τι δεν το παίρνει τώρα. Λοιπόν, 0,01 και τα αφήνω εδώ. Του βάζω το πρώτο hatch, βάζω και δεύτερο hatch και του επιλέγω το AirConc το AirConc θέλει τώρα 0,001, όμως τα χάσει και το ένα και το άλλο. Θα τα γυρίσω στο layer Call Path. Τα βλέπετε, τα έκανα πράσινα. Πάω να φτιάξω μια επόμενη κολόνα. Λοιπόν, αυτή ήταν η πρώτη. Να μην σας φτιάξω δύσκολα, σας φτιάξω τη γωνιακή την τέρμα πάνω, 0,60 επί 0,60. Λοιπόν, έχω και εδώ λοιπόν μια κολόνα 0,60-0,60. Τώρα, επειδή την έχετε φτιάξει ήδη, μπορώ να την πάρω copy
Να πω copy paste, να την πάρω από αυτή τη γωνία, να την πάω εδώ, να την πιάσω και να τις κάνω rotate. Πάω λοιπόν rotate από αυτό το σημείο με όρθο όπως είμαι και να τη βάλω εδώ. Τι πρέπει να κάνω? Trim, τις μονώσεις, και με αυτόν τον τρόπο την αντέγραψε κατευθείαν. Πάμε να σχεδιάσουμε μια άλλη τώρα. Λοιπόν, αυτή εδώ, αυτή θα δούμε ότι είναι πιο φαρδιά λίγο, είναι 0.30 και το μήκος της 0.80. Οπότε πάω εδώ, θα μπορούσα να το κάνω και με rectangle και να πάω εδώ και να του πω shift παπάκι, πάει και προς τα κάτω, πάει προς τα δεξιά. Τώρα είναι, για να το πετύχω, 0.3, μείον 0.80. Κάτω. Ή αλλιώς θα μπορούσα να κάνω μια polyline 0.80, 0.30, 0.80 και να κλείσει. Κάνω και ένα trim. Να η κολόνα. Πάω τώρα να βάλω hatch. Βάζω ένα hatch. Πατάω το κουμπάκι που λέει Match Properties και παίρνει ιδιότητες και πάω και επιλέγω το προηγούμενο hatch και αντιγράφω τις ιδιότητες του. Ξαναβάζω hatch. Το ίδιο. Ξαναπαίρνω Match Properties, το άλλο hatch και επιλέγω το δεύτερο hatch που έβαλα. Οπότε πήρε τις ιδιότητες του. Πάμε να φτιάξουμε μία από τις ζήτα κολόνες. Ακούτε όλοι? Ωραία. Δεν ξέρω τώρα, μπορεί να μιλήσει κάποιος. Γιάννη, εσύ αν ανοίξεις μικρόφωνο, μπορείς να μιλήσεις? Ή πρέπει να κάνω κάτι στο... Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε μια γωνιακή κολόνα. Λοιπόν, η γωνιακή κολόνα είναι 0.25, αυτό είναι 0.55 και κατεβαίνει 0.50. Οπότε κάνω μια polyline από εδώ, 0.25, έρχεται εδώ, έρχεται εδώ, έρχεται εδώ, κατεβαίνει 0.50 εξωτερικά, άρα 0.25 μέσα, εκεί, εκεί, εκεί και close. Κάνω ένα trim, να ξανά hatch, match properties, hatch, παίρνω το match properties από αυτό και του βάζω τις ίδιες ιδιότητες εδώ. Οπότε με αυτόν τον τρόπο θα προχωρήσετε και θα φτιάξετε όλες τις κολόνες που έχετε στην υπόλοιπη κάτωψη. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε να τοποθετούμε ανοίγματα. Πάμε παράδειγμα εδώ πέρα στην κουζίνα και έχει μια μπαλκονόπορτα η οποία έχει πλάτος ακριβώς μετά την κολόνα 1,10. Άρα πάω στους τοίχους, παράδειγμα, κάνω μια γραμμή από εδώ προς τα πάνω 1.10 και έρχομαι κάθετα εδώ. Κάνω trim και αφήνω αυτό κενό. Τι έχω εδώ? Την μπαλκονόπορτα 1.10 επί 2.20. Λογικά είναι μία από όλες αυτές. Ή για να μην κάθομαι να ψάχνω, μπορώ να πάω στα block
να πατήσω insert και εδώ μου δείχνει τις φωτογραφίες, κάπου θα δω λοιπόν στα πράσινα και λέει μπαλκονόπορτα 1-10. Την επιλέγω, στη γωνία την τοποθέτησα. Πάμε από εδώ, από την άλλη μεριά της κουζίνας. Έχει άλλη μια μπαλκονόπορτα 1-10 από την άλλη μεριά. Λοιπόν, που ξεκινάει, σε τι απόσταση? 1,55 από πάνω. Αν και εδώ την είχαμε σημαδέψει, να τη. Κάνω λοιπόν μια γραμμούλα από εδώ εδώ και από εδώ εδώ. Trim. Και είτε παίρνω αυτή και την αντιγράφω από εδώ, είτε πηγαίνω στα blog, ξανά insert, μπαλκονόπορτα 1-10. Τι κάνω τώρα? Την παίρνω από αυτή την πλευρά από πάνω και την τοποθετώ. Είναι ανάποδα. Της κάνω ένα rotate. Και τη μεταφέρω σωστά. Πόρτα εισόδου. Είναι στο 0,35 από την άκρη. Νομίζω και εδώ το είχαμε σημαδέψει. Και είναι η πλάτος 1 μέτρο. Και τώρα δεν ξέρω. Ναι, να το είχαμε φτιάξει. Κάνω trim λοιπόν. Και πάω στο insert. Δεν την έχει. Ή την έχει απ' έξω. Μπορεί να είναι αυτή. Λοιπόν, και αν δεν είναι η ίδια, τη φτιάξω. Άτι. Και είναι η ίδια. Αντίστοιχα τοποθετώ και τις υπόλοιπες πόρτες όπου έχω ή τα παράθυρα. Πάμε να δούμε και ένα παράθυρο. Εδώ λοιπόν υπάρχει αυτό το παράθυρο στο σαλόνι, το οποίο είναι σε απόσταση 1,20 είναι η κολόνα, 0,30 και μετά. Αυτό το είχαμε σημαδέψει. Όχι, έχουμε σημαδέψει μόνο το 1,20. Εδώ έχω μια κολόνα δηλαδή. Έτσι. Λοιπόν, και στο 0,35 από εδώ προς τα κάτω ξεκινάει ένα άνοιγμα το οποίο έχει πλάτος 1,40. Άρα κάνω μια γραμμή από εδώ 1,40 και έρχεται έτσι. Κάνω και trim. Εδώ λοιπόν μπαίνει ένα παράθυρο. Block, insert, παράθυρο 1,40. Να το. Τοποθέτησα. Εδώ τώρα προσέξτε κάτι. Η μόνωση λοιπόν αυτή δεν μπορεί να κουμπάει στο παράθυρο. Συνήθως δεν ακουμπάει γιατί δεν μπορεί να βιδωθεί το παράθυρο κτλ. Κανονικά πρέπει να πάει πιο μέσα. Οπότε τι κάνω? Offset, θα αφήνετε ένα κενό, ένα τούβλο δηλαδή, 0,10. Λοιπόν, και τώρα αυτό που μπορώ να κάνω εδώ πέρα είναι έτσι και έτσι. Και κάνω match properties και εδώ την μπλε γραμμή με τη μοβ γραμμή για να μπει στο ίδιο layer. Εδώ τώρα και οι μονώσεις είπαμε θέλουν και αυτές ένα hatch. Αυτές θέλουν, κλικάρω μέσα, το ANSI 31 είπαμε, αλλά 0.01. Ωραία. Και αυτό θα το αλλάξω layer και θα το βάλουμε, είπαμε το wall ins είναι οι μονώσεις. Τώρα το call path κάνει
κίτρινες, τώρα δεν θυμάμαι σε ποιο layer ήταν, και στο pattern να το βάλετε, το ίδιο κάνει. Λοιπόν, η άλλη κολόνα και εδώ πέρα θέλει να μπουν τα hats της, και πάμε τώρα να δούμε κάποιους εσωτερικούς τοίχους που έχουμε να κάνουμε ακόμα. Λοιπόν, πάμε εδώ στο υπνοδωμάτιο, να σχεδιάσουμε το υπνοδωμάτιο. Εδώ λοιπόν συνεχίζει στην περασιά αυτή ένας τοίχος, ο οποίος όλο το πλάτος του δωματίου βλέπουμε είναι 3,35. Εδώ έχει μια κολόνα στη μία γωνία εδώ που έρχεται, δηλαδή αν κάνω μια ευθεία, υπάρχει από εδώ ένας τοίχος έτσι και έρχεται προς τα εδώ, και υπάρχει και ένας τοίχος που ξεκινάει από αυτό το σημείο και πετυχαίνει αυτόν τον τοίχο. Εδώ πέρα διαμορφώνεται το δωμάτιό μου. Να το. Αυτή η τοίχη είναι εσωτερική και τους κάνω offset με 0,10. Έτσι και έτσι. Εδώ υπάρχει μια κολόνα βέβαια ακόμα που πρέπει να φτιαχτεί. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι εσωτερικός τοίχος, αυτός είναι ο άλλος εσωτερικός τοίχος. Και εδώ έχει μια κολόνα, η οποία κολόνα αυτή είναι 30x60. Λοιπόν, οπότε εδώ μπορώ να κάνω μια polyline έτσι, και να τους πω της polyline ότι είναι shift παπάκι 0.30, μείον 0.6. Νάτι. Και να σβήσω τις γραμμές εσωτερικές εδώ που είναι. Να την κολόνα μου. Ακριβώς δίπλα στην κολόνα υπάρχει μια πόρτα 0.90. Πιθανότατα να είναι αυτή εδώ. Μετράω κιόλας μια διάσταση. Ναι, 0.90 αυτή είναι. Λοιπόν, 0.9 και κατεβαίνω κάτω. Αυτό θέλει σβήσιμο. Αυτή η γραμμή πρέπει να έρθει εδώ και αυτή η γραμμή πρέπει να έρθει εδώ. Οπότε έφτιαξα και την πόρτα μου. Εδώ έχω μια μπαλκονόπορτα. Σε τι απόσταση? 0,50 από την άκρη ξεκινάει η μπαλκονόπορτα. Οπότε 0,5 εδώ. Και είναι 1,10. Λοιπόν 1,10. Κάνω το trim μου. Block, insert. Μπαλκονόπορτα 1,10. Λοιπόν, να και την μπαλκονόπορτα. Τώρα, εδώ έχει μια ντουλάπα. Όπως είδα στα blog, κάπου την είδα στην τετράφυλλη ντουλάπα. Νάτι. Art 84 τη λέει. Λοιπόν, τη φέρνω μέσα. Όπα. Μου την έφερε, αλλά μου την έφερε μικρούλα. Πρέπει να την κάνω scale. Είναι ότι αν κάποιο σύμβολο το οποίο το φέρνετε και είναι πάρα πολύ μικρό, όπως είναι αυτό, κοιτάξτε λίγο κάτι, insert, αυτό, τώρα δεν μου βγάλε την επιλογή, τέλος πάντων το φέρνω εδώ και πρέπει να του πατήσω scale, να το επιλέξω και να του πω 1000. Να την ντουλάπα. Αυτή η ντουλάπα λοιπόν τώρα όπως τη βλέπετε είναι 1x1. Τη γυρίζω έτσι και την πιάνω από αυτή τη γωνία και την τοποθετώ εδώ.
ανοίγω το properties. Λοιπόν, θα δείτε εδώ πέρα και λέει scale H, scale ψ και scale Z. Σας είπα ότι το βάθος της ντουλάπας, το ψ δηλαδή, είναι 0.60 και το κάθε φύλλο είναι 0.45, άρα 0.45 0.90 και 0.90 1.80, άρα το Χ το κάνω 1.8. 0.60 επί 1.80 και τώρα το Z είναι το ύψος της, η ντουλάπα έστω ότι είναι 3 μέτρα, ξέρω εγώ, παραδείγματος χάρη. Λοιπόν, οπότε έφτιαξα και την ντουλάπα. Τι άλλο έχει από δίπλα? Έχει ένα διπλό κρεβάτι. Οπότε πάω στο insert και πάω κάπου εδώ πέρα, θα βρω να το διπλό κρεβάτι. Το βλέπετε και αυτό μου το βγάζει πολύ μικρούλι, είναι ψήρα, δεν το βλέπω καθόλου. Scale 1000. Γιατί δεν μου βγάζει, είναι στο παλιό που σας το δείχνα εγώ, είχε την επιλογή του, πώς το λένε, το να βάλεις κατευθείαν το scale. Τώρα βλέπω το έχουν βγάλει. Λοιπόν, γυρίζω με ένα rotate το κρεβάτι κανονικά και έρχομαι και το τοποθετώ εδώ στη μέση. Είναι το κρεβάτι με τα κομμωδίνα του. Με τον ίδιο τρόπο θα περάσετε και τα υπόλοιπα έπιπλα, τα οποία τα βλέπετε εδώ πέρα, υπάρχουν ενάτα. Δηλαδή το σαλόνι σας, τα οποία μπορεί να τα πάρετε, ξέρω εγώ, παράδειγμα τα πήρα εγώ από εδώ. Λοιπόν, την τραπεζαρία σας. Λοιπόν, οπότε θα τοποθετήσετε τα υπόλοιπα έπιπλα, τα υπόλοιπες κολόνες, τα υπόλοιπα ανοίγματα. Πάμε εδώ πέρα. Εδώ έχουμε λοιπόν τη σκάλα. Λοιπόν, υπάρχει μια σκάλα αυτή εδώ, η οποία είναι τοποθετημένη εδώ στην άκρη, στη γωνία. Λοιπόν, insert, κάπου υπάρχει και η σκάλα αυτή, άμα κοιτάξουμε στις βιβλιοθήκες. Να την είναι, στο τέλος λέει σκάλα. Λοιπόν, της κάνω ένα move από αυτή τη γωνία εδώ. Ακριβώς στο τέλος της σκάλας, αλλά εκτός, πώς το λένε και αυτό, είναι στην απόσταση 2.10 από την άκρη, δηλαδή θα μπορούσα να πάρω μια γραμμή από εδώ, 2.10, και βγαίνει προς τα έξω πόσο? Εσωτερικά 2.40, 2.50. 2.50 και είναι το μπάνιο μου, το οποίο έχει πλάτος 2.10 εσωτερικό, 0.10, 1.70 λάθος, 1.70, 1.80, 1.90. 1.90 και έρχεται εδώ. Κάνω offset 0.10. Μπορώ να κάνω και fillet. Αυτό είναι το μπάνιο μου. Το μπάνιο τι έχει? Έχει μια πόρτα 0.85-2.20 σε απόσταση, θα αφήνετε 0.10. Δηλαδή κάνω μια γραμμούλα από εδώ 0.10 και έχω και μια απόσταση L 0.85. Εδώ είναι η πόρτα μου. Τώρα αυτή η πόρτα υπάρχει στις έτοιμες? Δεν υπάρχει. Insert, τώρα δεν βλέπω καλά τα σύμβολα. Αν δεν υπάρχει η ίδια πόρτα δεν πειράζει, βρίσκεται μια άλλη. Αυτή είναι μικρούλα πάλι που έφερα και θέλει scale και αυτή 1000. Μάλλον θα τις κάνω 850. Πώς ανοίγει η πόρτα μου? Ανοίγει προς τα μέσα.
Αυτή θέλει και ένα mirror τώρα. Και rotate. Της έκανα scale 850. Λοιπόν, και αυτή μπορώ να την κάνω match properties. Τα ανοίγματα λοιπόν τώρα όλα τα τοποθετώ στο layer window. Ωραία. Και αυτή την πόρτα, αλλά αυτή είναι έτοιμη 90 τι ήταν, θα μπορούσα να την πάρω εδώ και να την κάνω scale να χωρέσει, αλλά πιο καλά αυτή την πόρτα που έφερα και την έκανα scale κατευθείαν 850 και βγήκε η πόρτα του μπάνιου. Τοποθετώ και τα υπόλοιπα έπιπλα και μετά που θα βάλετε τα έπιπλα, να ξέρετε γενικά στον πάγκο της κουζίνας εδώ πέρα, ξέρω που έχουμε τις γραμμές, υπάρχει γωνιακή κουζίνα καταρχήν, να τη βρούμε και αυτή, να τη βάλουμε, να τη δούμε. Κανονική κουζίνα και γωνιακή κουζίνα. Επειδή δεν τη βλέπω γιατί είναι μικρούλα, την τοποθετώ, πατάω scale, επιλέγω αυτή την κουκκιδίτσα και του λέω 1000. Άτιμη. Κάνω ένα rotate και την πιάνω από εδώ από τη γωνία και τη βάζω εδώ στη γωνία. Λοιπόν, ο πάγκος γενικά της κουζίνας να ξέρετε ότι είναι 60 πόντους. Εκεί θα μπει ο νεροχύτης, θα μπει και το ψυγείο. Τώρα έχουμε και ένα περίγραμμα από τα μπαλκονάκια. Λοιπόν, εδώ βλέπετε το 1,10 είναι η απόσταση που βγαίνει το μπαλκόνι αυτό έξω. Και σε απόσταση που την έχει, κάπου έχει, είναι το 2,55. Ναι, 0,55 από την άκρη και 2,55. Λοιπόν, αυτά ήταν στο layer, είχαμε πει τα κίτρινα στο 2D rail, νομίζω. Τέλος πάντων μπορώ να το κάνω με οποιαδήποτε γραμμή τώρα. Κατεβαίνω κάτω 0,55, βγαίνω έξω 1,10, 2,55 νομίζω πήγαινε, είπαμε. Ναι, 2,55 και έρχεται εδώ. Κάτι δεν έχω μετρήσει σωστά. Αυτό είναι. Αυτές οι γραμμές όμως είναι στο ήταν στο 2D rails νομίζω. Εδώ. Και αυτό το στιθαίο θα το κάνετε offset 0,10. Αυτό ήταν προς τα εδώ. Λοιπόν, εδώ τώρα μπαίνει ένα hatch. Πριν μπει όμως το hatch, θα δείτε ότι υπάρχει μια διάσταση του ανοίγματος. Οπότε τι πρέπει να κάνουμε, να βρούμε εδώ πέρα το σύμβολο αυτό που λέει πλάτο σπρέκι. Το πάω, το φέρνω εδώ, με ρωτάει πόσο είναι το πλάτος, του λέω 1,10, το πρέκι 2,20 και πατάω OK. Όμως αυτό έγινε μια ψήρα, οπότε τι πρέπει να του κάνω, scale, και να του πω μεγάλωσε 1000. Όπα. Μου το πέταξε 1000 μέτρα μακριά. Λοιπόν, να το. Αν φτιάξετε ένα, μπορείτε να το πάρετε με copy selection, να το πάρω από εδώ παραδείγματος χάρη, είναι το ίδιο και εδώ. Είναι, ξέρω εγώ, παράδειγμα εδώ πέρα, αλλά δεν είναι ένα 10, του κάνω διπλό κλικ
και το 0,90, ξέρω εγώ το 1,10 που λέει το κάνω 0,90. Οπότε το διορθώνω. Στο παράθυρο εδώ που έχω φέρνω αυτό. Το τοποθετώ εδώ πέρα και τι μου λέγε, πλάτος 1,40, πρέκι 2,20 και ποδιά είπαμε 0,90 έγραφε. Το πατάω OK, είναι μικρούλι. Scale, το επιλέγω και του λέω 1000. Το μετακινώ εδώ. Θα τα βάλετε στη σωστή θέση. Εδώ λοιπόν στο μπαλκονάκι αυτό κάνω μια γραμμούλα βοηθητική εδώ. Λοιπόν, και εδώ πάω και του βάζω ένα hatch εδώ μέσα και είπαμε το angle. Το κάνω όμως 0,05 και το layer που θα μπει ήταν στο, θα το δείτε κιόλας, ή στο 2 όχι, ήταν σε άσπρο χρώμα. Λοιπόν, πρέπει να ήταν στο εντάξει, και στο pattern να το βάλουμε. Πού ήταν το pattern και να το αλλάξω χρώμα, ξέρω εγώ, αν το θέλουμε στο άσπρο, το γυρίζω έτσι. Λοιπόν, έχουμε άλλο ένα εξώστη εδώ, σε αυτό το σημείο, σε αυτό το μπαλκονάκι, και έχουμε και το μεγάλο που είναι εδώ πέρα. Το μεγάλος που είναι εδώ, βλέπω ότι η συνολική του διάσταση είναι 12,05. Κάπου νομίζω είχα πόσο προεξέχει προς τα έξω. Κάπου φαινόταν. Εδώ καταρχήν έχουμε ένα ημιπέθριο χώρο, θα το δούμε και αυτόν. 1,67. Το είχα, έβγαινε ένα 10. Βγαίνει ένα 20 από εδώ έξω. Και κάπου μια διάσταση μου έδειχνε που ήταν. Και βγαίνει και ένα 20 λογικά από εδώ έξω, για κάτσε να το δούμε. Δηλαδή βγαίνει από εδώ ένα 20 και έρχεται έτσι, και από εδώ πρέπει να κατεβαίνει πάλι ένα 20 και έρχεται έτσι, και από εδώ που ενώνονται έχω μια απόσταση 12,05. Οπότε έρχεται προς τα εδώ. Λοιπόν, εδώ έρχεται μέχρι την κολόνα. Offset 0,10. Έτσι. Το σχεδιάζω στο walls, αλλά θα το αλλάξω layer μετά. Offset 0,10. Και στην πάνω μεριά έρχεται στην κολόνα ακριβώς. Χρησιμοποιώ και το fillet. Ωραία. Μπορώ να πάρω ένα match properties από το άλλο που έχω φτιάξει, από αυτό. Αυτή τη βοηθητική γραμμούλα που είχα φτιάξει εδώ τη σβήνω.
Εδώ τώρα μπορώ να φτιάξω άλλες δύο βοηθητικές για να μην μπει το hatch μέσα. Θα βάλετε και τις υπόλοιπες διαστάσεις, τώρα εγώ δεν τις έχω βάλει όλες. Εδώ είπαμε ότι έχουμε μια κολόνα. Η κολόνα αυτή είναι στην περασιά αυτή, με την περασιά ερχόταν 0,25 από εδώ απάνω, από ό,τι θυμάμαι, οπότε θα αφήσετε μια απόσταση από αυτή την κολόνα 0,25 και έρχεται εδώ. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, αυτό το σημείο είναι από εδώ στην περασιά, κάτσε να δω, δεν ήταν έτσι, δεν έχω βάλει διάσταση σε αυτή. Η κολόνα αυτή είναι 40 επί 40, δεν υπάρχει διάστασή της, οπότε θα κάνετε μια κολόνα εδώ με ένα rectangle, shift παπάκι 0.4, 0.4, κάπως εδώ. Αυτός είναι ο ημιπέθριος χώρος που λέγαμε. Λοιπόν, εδώ μέσα λοιπόν έχω hatch. Ποιο hatch? Βάζω εδώ το hatch αυτό και πάω στο match properties, αυτό με τούτο. Αφού έχετε τοποθετήσει και τα υπόλοιπα ανοίγματα και έχετε βάλει τις διαστάσεις εδώ πέρα και τις βοηθητικές γραμμές μετά, αυτές εδώ που έκανα για να μην μπει το hatch μέσα στις πόρτες, το σβήνω. Και στο τέλος, αφού θα ολοκληρώσετε την κάτωψή σας, θα τοποθετήσετε τις διαστάσεις. Τις διαστάσεις λοιπόν θα γυρίσουμε στο Layer Dim και θα πάτε, δεν χρειάζεται να επιλέξετε τίποτα άλλο, στο annotation εδώ έχει το CAD dot, όπως το λέει, CAD W dot. Λοιπόν, και θα ξεκινήσετε και θα πηγαίνετε εδώ πέρα, ξέρω εγώ, παράδειγμα linear, και πηγαίνω από εδώ όπως είπαμε, που είναι εδώ, τις ίδιες διαστάσεις που έχει και στο σχέδιο που έχετε. Ποια μέτρησα τώρα? Το 0.55 και μετά ήταν το 2.55 νομίζω. Λοιπόν, εντάξει, θα τοποθετήσετε όλες τις διαστάσεις. Τώρα μου λείπουν εδώ πέρα κάποιες. Θα μπουν στη σειρά να τις στοιχίσετε σωστά. Και θα τοποθετήσετε και όλες τις διαστάσεις που έχετε. Εδώ πέρα τώρα ξέχασα, υπάρχει και ένα σκαλάκι. Θα το βρείτε, το σκαλάκι υπάρχει σε απόσταση, λέει, από την άκρη 1,67. Οπότε και ένα κύκλο μπορώ να κάνω από εδώ, 1,67, δεν ξέρω που ήταν. Και κάνω μια γραμμούλα σε απόσταση, πόσο είπαμε, 1,20 έχει πλάτος σκάλα. Εδώ insert, κάπου την είχαμε δει και τη σκαλίτσα. Ωραία. Αυτά. Δεν στο σχεδιάζω και όλο. Δεν ξέρω αν θέλετε να κάνετε καμιά ερώτηση.